Έχω μαζί μας τον Σοφοκλή Θεοδωρίδη, τον προπονητή της Καρδίτσας. Coach, η ομάδα σου σήμερα ξεκίνησε πολύ άσχημα, 19-9 έκανε στο πρώτο σετ, αλλά τελικά το κατέκτησε και μαζί και την νίκη. Εντάξει, δυστυχώς έχουμε το σύνδρομο του πρώτου σετ, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το ονομάσω. Αντιμετωπίζουμε λίγο τα παιχνίδια νοθρά ξεκινώντας, έτσι με μια χαλαρότητα, το οποίο τι και να πεις, ό,τι και να κάνεις, είναι καθαρά θέμα μυαλού. Από εκεί και πέρα το ότι το γυρίσαμε το 19-9, το κάναμε 25-22, θεωρώ ότι είναι ένα δείγμα γραφής ότι αυτή η ομάδα μπορεί να λειτουργήσει αρκετά καλά, έστω και κάτω από τέτοιο καθεστώς. Από εκεί και πέρα, εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι που είχε περισσότερο τυπική διαδικασία. Νομίζω ότι δεν υπάρχει συγκριτικό μέγεθος στις ομάδες. Το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε ήταν να βάζουμε την μπάλα μέσα χωρίς να κάνουμε ιδιαίτερα λάθη, και από εκεί και πέρα η ροή του παιχνιδιού ήταν φυσιολογική, χωρίς φυσικά το ότι κερδίσαμε 3-0, αυτό εμένα να με ικανοποιεί. Γιατί θεωρώ ότι δεν κάναμε το καλύτερο δυνατό συγκριτικά πάντα με αυτό που μπορούμε να κάνουμε. Πάντως είδαμε υπήρχαν και κάποια παράπονα με το τέλος του παιχνιδιού από τη διαιτησία. Κοίτα, τώρα μεμονωμένες φάσεις πάντα υπάρχουν σε κάθε παιχνίδι. Υπάρχουν και πάντα θα γίνονται. Και πάντα θα είμαστε παραπονούμενοι, πάντα θα είμαστε γκρινιάριδες. Όπως έγινε την προηγούμενη εβδομάδα στο δικό μας το παιχνίδι με τον Πανελλήνιο. Εντάξει, το να γίνουν μεμονωμένα δεν λέει κάτι. Όπως και εμείς κάνουμε τα λάθη, αντίστοιχα κάνουν και κάποιοι άλλοι. Πιθανόν τώρα κάποιοι να πούνε ότι ο Θεοδωρίδης τώρα εντάξει όλα καλά, την προηγούμενη εβδομάδα φώναζε, έκανε κάτι έκασε. Όχι, δεν είναι έτσι. Γίνανε μία ή δύο φάσεις όλο το παιχνίδι και αδικήθηκε σε μία-δύο φάσεις ο επίκουρος, άλλες μία-δύο. Όταν όμως ένα παιχνίδι είναι καθαρό, δεν μπορείς να πεις ότι κρίνεται εκεί πέρα.